Το όνομά μου είναι Μιχάλης Αφολαγιάν. Έχω γεννηθεί στην Ελλάδα και συγκεκριμένα στην Αθήνα. Η καταγωγή μου είναι από την Νιγηρία και βρέθηκα να ασκώ τις παραστατικές τέχνες μέσα σε έναν χώρο όπου γύρω μου οι άνθρωποι ήταν ελληνικής καταγωγής. Μέσω αυτών μπόρεσα να καθρεφτήσω τη δική μου την ταυτότητα που είναι αφρικανικής καταγωγής με έναν ιδιαίτερο τρόπο, καθώς αυτοί οι άνθρωποι πλέον όντας Έλληνες αλλά και κοσμοπολίτες μοιραστήκανε κάποιες πληροφορίες και γνώσεις που ήταν πολύ δύσκολο να τις βρεις εδώ και που αφορούσαν πολλές φορές την Αφρική και τον πολιτισμό. Έναν πολιτισμό που όμως είναι σε διάλογο με τους πολιτισμούς της γης. Οπότε βρίσκομαι σε αυτό το πλαίσιο, το ιστορικό, και γαλουχούμε, δηλαδή δεκαετία του 80, ας το πούμε, όπου ήδη κάποιες ιδέες πιο κοσμοπολίτικες αρχίζουν να εδραιώνονται στην Ελλάδα και μέσα από εκεί λοιπόν εγώ ασχολούμαι με τις παραστατικές τέχνες, με το θέατρο, με τη μουσική, για να φτάσω να δημιουργήσω ένα πολιτιστικό κέντρο που ασχολείται με την αφρικάνικη τέχνη και τον αφρικάνικο πολιτισμό, αλλά σαν ένα εργαλείο ενδυνάμωσης της αφροελληνικής κοινότητας, σαν ένα εργαλείο ενδυνάμωσης και προσδιορισμού της ταυτότητας της αφροελληνικής κοινότητας. Παραθέριζα λοιπόν στη Νέα Μάκρη και ήταν έτσι απόγευμα και κάποια στιγμή περνούσα από έναν πεζόδρομο, ο οποίος ήταν παραθαλάσσιος, και στο αριστερό μου χέρι κάποια στιγμή υπήρχε μια επιγραφή όπου εδώ έλεγε υπήρχε ένας Αιγυπτιακός ναός. Τώρα ένας Αιγυπτιακός ναός στη Νέα Μάκρη μου έκανε ιδιαίτερη εντύπωση. Και έτσι αναρωτήθηκα ποιες ήταν οι σχέσεις της Ελλάδας με την Αίγυπτο γενικότερα. Αυτό κάπως σαν σκέψη άρχισε να πυροδοτεί και λίγο και το πολιτιστικό κέντρο Ανάσα, στο ότι, ποια είναι η σχέση της Ελλάδας τελικά με τον όχι αφρικανικό πολιτισμό, γιατί τότε δεν υπήρχε στον αρχαίο κόσμο η λέξη Αφρική, αλλά υπήρχε μια τελείως διαφορετική, ένας πολύ διαφορετικός όρος, όπου πολλές φορές ιστορικοί όπως ο Ηρόδοτος περιγράφουν έτσι, με τα χαρακτηριστικά, αλλά δίνουν μια διαφορετική ονομασία. Δεν θα μπω σε πολλές λεπτομέρειες σε αυτό. Ωστόσο, θα παρότρινα, τη μελέτη του Σεΐχ Άντα Διόπ, που είναι ένας Σενεγαλέζος ιστορικός ανθρωπολόγος, ο οποίος κάνει εξαιρετικές αναφορές στον Ηρόδοτο. Διαβάζοντας τον Ηρόδοτο, τα ακούς αυτά, αλλά ποτέ δεν θα τα πήγαινε στο μυαλό σου ότι αυτοί είναι μαύρες φυλές, να το πούμε. Ωστόσο, έγινε μια προσπάθεια και κάναμε έτσι μια κρούση σε όλες αυτές τις εφορίες αρχαιοτήτων για να δούμε εάν υπάρχουν κάπου κρυμμένα μέσα στις αποθήκες τους στοιχεία τα οποία μπορούν, ας πούμε, να αποκαλύψουν ότι υπήρχε ανέκαθεν μια σχέση με αυτούς τους πληθυσμούς. Παραδόξως, πήραμε άπειρο υλικό το οποίο πραγματευόταν τελικά την παρουσία του μαύρου πληθυσμού στην ελληνική πραγματικότητα, και αυτό αρχίζει να δημιουργεί μια περιέργεια και ένα ενδιαφέρον για το ποιες ήταν τελικά οι σχέσεις και πώς, και σίγουρα θα ήταν σχέσεις που δεν οριζόντουσαν, ας το πούμε, από την αποικιοκρατική άποψη που έχει εδραιωθεί αρκετά, προκειμένου, ας πούμε, να δικαιολογήσει, ας πούμε, ένα έγκλημα. Λοιπόν, εγώ επιλέγω εκείνο το πιάτο που δείχνει έναν μαύρο καβαλάρι έφυπο να μιλάει σε κάποιους που φαίνεται ότι είναι συναγωνιστές του.
Ο τίτλος λέει «Πριν την μάχη». Πραγματεύεται αρκετά το φιλελληνικό κίνημα, το οποίο την περίοδο της Επανάστασης ήταν πάρα πολύ δυνατό, παροτρύνοντας κόσμο και κοσμάκι να συμμετάσχει, δίνοντας τη ζωή του. Και έχουμε και αυτές τις φοβερές αναφορές από την IT, από μάλλον τις αναφορές όπου η IT πλέον ελεύθερο κράτος αναγνωρίζει τον αγώνα των Ελλήνων ως έναν αγώνα ενάντια στη δουλεία και έναν αγώνα που έχει να κάνει με την ελευθερία. Πραγματεύεται λίγο και την παρουσία της μαύρης κοινότητας στον ελλαδικό χώρο, καθώς έχουμε έτσι αναφορές και στην Κρήτη αλλά και στην Θράκη κοινοτήτων. Στην Κρήτη έχουμε τους Χαλικούδηδες, στην Θράκη έχουμε το Άβα των Αφροελλήνων από εκείνη την εποχή και πολλές άλλες αναφορές με την παρουσία αυτών των ανθρώπων αρκετά μέσα στον ιστό της κοινωνίας που διαμορφώνεται την περίοδο εκείνη. Για μένα σχετίζεται αρκετά και με το σήμερα, καθώς πλέον και σχετίζεται και με το έργο του Πολιτιστικού Κέντρου Αφρικάνικης Τέχνης Ανάσα, το οποίο έχει να κάνει με την ενδυνάμωση της κοινωνίας των Αφροελλήνων που πλέον γεννιούνται, ζουν στην Ελλάδα και θεωρούν τον εαυτό τους κομμάτι της κοινωνίας στην οποία έχουν μεγαλώσει και έχουν πάρει παιδεία και έχουν ζήσει ουσιαστικά, ενώ η χώρα καταγωγής είναι μια αναφορά, ωστόσο όμως ο τόπος γέννησης είναι σίγουρα πιο έχει πολλές εμπειρίες και μεγάλη σημασία. Ερμηνεύει αυτό το αντικείμενο λίγο το φιλελληνισμό που έχουμε, το πάθος, ας πούμε, για να πάει μπροστά αυτή η χώρα, γιατί είναι προς όφελος όλων. Και σίγουρα έχει νόημα το Μουσείο Μπενάκη να αποτυπώσει την παρουσία, ας πούμε, αυτής της νεοσύστατης αφροελληνικής κοινότητας, νεοσύστατης με την έννοια του εκπαιδεύεται, πηγαίνει στα σχολεία εδώ και πλέον μετέπειτα και από το νομοσχέδιο του 2015 έχει πρόσβαση και στην ηθαγένεια, άρα μπορεί να συμμετάσχει στα κοινά. Και αυτό έχει σημασία πλέον, όπως καταγράφτηκαν έτσι, με αυτό το αντικείμενο, αυτή η παρουσία όλων αυτών των Αφροελλήνων Αφρικανών και όλη αυτή η ιστορία, ας πούμε, με την IT που στηρίζει τον αγώνα αυτό για λόγους που φαίνεται να σχετίζονται και με το δικό τους αγώνα, έτσι και σήμερα νομίζω ότι η παρουσία των Αφροελλήνων έτσι, έχει σημασία να καταγραφτεί και να αποτυπωθεί σε όλες τις εκφάνσεις του. Και νομίζω ότι το μουσείο και κάθε μουσείο οφείλει να μπορεί να το καταγράψει αυτό. Για μένα το μεγάλο μου έργο είναι το Πολιτιστικό Κέντρο Αφρικάνικης Τέχνης και Πολιτισμών Ανάσα. Γιατί είναι ένας οργανισμός που προσπαθεί με όχημα την τέχνη και τον πολιτισμό να δημιουργήσει έναν διαπολιτισμικό διάλογο σε πρώτη φάση με την κοινωνία. Σε μια δεύτερη φάση όμως εξετάζει το κομμάτι της ενδυνάμωσης αρχικά των αφρικανικών κοινοτήτων, στη συνέχεια των κοινοτήτων που διαμορφώνονται Αφροελλήνων, που εκεί πάλι εξετάζεται το θέμα της ταυτότητας με βάση, την ελληνική πραγματικότητα. Ωστόσο όμως πρέπει να υπάρχει ένας χώρος, αναφορά, όπου μπορούν κάποια χαρακτηριστικά πολιτιστικά να μπορούν να επικοινωνούνται
έτσι ώστε κανείς γνωρίζοντας το παρελθόν να ξέρει πώς θα βαδίσει στο μέλλον. Έτσι. Είναι ένας χώρος που κάπως πραγματεύεται την φιλοσοφία των μαύρων, ή ας το πω καλύτερα, των αφροδιασπορικών σπουδών στην ελληνική πραγματικότητα, τις καλές πρακτικές που ανά τους αιώνες φαίνεται ότι η μαύρη διασπορά εφαρμόζει, είτε είναι αυτό στην Αμερική, είτε είναι αυτό στην Ευρώπη, με αρκετό υλικό προς μελέτη καλών πρακτικών για το πώς κανείς διεκδικεί το δικαίωμα του να μην είναι πολίτης δεύτερης κατηγορίας, του να είναι ένας ενεργός πολίτης και να λαμβάνεται πάρα πολύ σοβαρά υπόψη η υπόστασή του ως νοήμων άνθρωπος, σπάζοντας με κάθε τρόπο προκαταλήψεις που σκοπό και στόχο έχουν την υπονόμευση για δόλιους σκοπούς, ας το πούμε, έτσι, σε γενικές γραμμές. Ωστόσο όμως, το πολιτιστικό κέντρο είναι πολυμορφικό και μία από τις διαθέσεις του είναι ένα φεστιβάλ το οποίο κάνουμε που λέγεται I Have a Dream. Εκεί υπάρχει ανάγκη της γεφύρωσης της πρώτης με της δεύτερης γενιάς, υπάρχει η ανάγκη της εξιστόρησης της ιστορίας της αφρικανικής παρουσίασης στον χώρο των διεκδικήσεων και της κατανόησης του τι υπήρχε πριν από αυτό που υπάρχει τώρα. Έτσι ώστε οι νέες γενιές να αντιλαμβάνονται τη δουλειά που έχει γίνει και είτε να συμβάλλουν σε αυτήν, είτε τουλάχιστον να την κατανοήσουν και να την αναγνωρίσουν αντιλαμβανόμενοι το πού βρίσκονται στο ιστορικό τώρα. Οπότε είναι ένα φεστιβάλ το οποίο είναι αρκετά πολυμορφικό, με συζητήσεις, με βίντεο, με προβολές, εκδηλώσεις, οι οποίες κοιτάνε αρχικά τον ιστό, μάλλον την περιοχή όπου βρίσκεται αρκετά η αφροδιασπορά. Ωστόσο όμως έχει πραγματευτεί και άλλα θέματα, όπως είναι η εκπαίδευση στα σχολεία, έχει πραγματευτεί το κομμάτι της επιχειρηματικότητας, αλλά σίγουρα είναι μια γιορτή και έτσι ξεκίνησε, που σχετιζόταν πάρα πολύ με την ηθαγένεια και το νομοσχέδιο που ψηφίστηκε το 2015. Από εκεί και ύστερα μετά η καταγραφή αυτού του πράγματος είναι και ένα άλλο πολύ σημαντικό έργο, στο οποίο έχουμε έρθει σε συνεργασία και με τον Μπενάκη για να αποτυπώσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο αυτή την παρουσία που έχει, ας πούμε, τις ιδιαιτερότητές της. Έχει, ας πούμε, έχει ένα ευχάριστο και δυσάρεστο ταυτόχρονα πρόσημο. Ωστόσο, το ευχάριστο πρόσημο είναι ότι φαίνεται ότι η κοινωνία αλλάζει και αντιλαμβάνεται ότι η έννοια της ελληνικής ταυτότητας μπορεί να διευρυνθεί.